Μη με πατάτε! Κλείνεις τα μάτια στο ρυθμό της μέρας. Σ' αυτόν τον κόσμο κρυφά όλοι κλαίνε κι όλο σου λένε. Έχεις δικαίωμα να επιλέγεις, εννοούν στο μανάβι. Μάθε τουλάχιστον πατάτες να διαλέγεις. Κρήτη και Νάξο, άντε και Τρίπολη. Έχουν καλή παραγωγή κι είναι περήφανες. Μα ανάμεσα σε αυτές εσύ τις πιο σωστές μπορείς να βρεις. Τι πιο ταξίνοντα σφυγάκι με τον νύχη. Κι αν έχουν άσπρη σάρκα είναι αυτές για το τηγάνισμα οι πιο καλές. Σκόβεις οριζόντια σε δύο ίσια μέρη. Ύστερα κάθετα σε φέτες ίδιες και παχουλές. Σαν μισοφέγγαρα σε κρύες βραδιές. Το ίδιο πάχος είναι η ουσία. Είναι η μισή επιτυχία. Πάρε τηγάνι με πάτο χοντρό. Καλύτερα μαύρο, παλιό. Και όχι τεφάλ, φριτέζες και άλλα τέτοια σκεύη. Η κατσαρόλα σου περισσεύει. Κάνει την ίδια δουλειά εξίσου καλά. Ηλιέλεος, πορέλεος, ογέλεο, όχι. Οι light εκδοχές εδώ δεν έχουν χώρο. Στις δικές σου πατάτες ελαιόλαδο μόνο, ελαιόλαδο μόνο. Γέριμο της Μεσογείου της γεύσης πλανιέται. Ελαιόλαδο μόνο και αρκετό στο τηγάνι, αλάτι χοντρό. Άσε το λάδι να κάψει καλά και τις στεγνές πατάτες ρίξε μες στην κόλαση και σκέπασέ τες για 3 λεπτά. Μετά το μάτι γύρνα στο μισό. Πάρε μαχαίρι μυτερό και ανακάτεψέ τες. Μη φοβάσαι, μη τις πληγώσεις. Εκείνη η πονηριά, το μυστικό και ο σαδισμός που το καυτό το λάδι στις πληγές θα εισφορεί. Κι η νοστιμιά μέσα στη σάρκα της πατάτας θα χυθεί και θα ποτίσει. Πληγωμένη πατάτα με σάρκα λευκή, η νοστιμιά κερδίζεις με μία πληγή. Λίγο πριν το τέλος βγάζεις το καπάκι, τη φωτιά δυναμώνεις να πάρουν χρωματάκι κι είσαι έτοιμος να δοκιμάσεις το όνειρο της πιο φευγάτης γεύσης να δαμάσεις.